Καλησπέρα σας. Να σας καλωσορίσω στη νέα ενότητα του συνεδρίου μας, το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας και Ψηφιακή Τεχνολογία, και να καλέσω στο βήμα τον Υπουργό Ψηφιακής Διακυβέρνησης, τον κύριο Κυριάκο Πιερακάκη. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Πρόεδρε, κύριε Τομεάρχη της Αξιωματικής Αντιπολίτευσης, κυρία Σημακοπούλου, αγαπητά μέλη του ΣΕΠΕ. Να πω ότι είναι μεγάλη χαρά που βρισκόμαστε σήμερα, αν και ευρύτερα όλοι κομμάτι του οικοσυστήματος και των κλάδων του κλάδου της πληροφορικής, με φυσικό τρόπο. Είναι, αν θέλετε, πολύ θετικό το γεγονός ότι μπορούμε και συναντιόμαστε ξανά. Και να πω, ξεκινώντας, ότι η χρονιά που σε λίγο θα κλείσει, το 2021 ήταν μια χρονιά πολύ σημαντική για τον ψηφιακό μετασχηματισμό. Καταρχήν, αυτό αντανακλάτησε νούμερα, αντανακλάτησε αριθμούς. Την περασμένη εβδομάδα είχα την ευκαιρία να ανακοινώσω από το βήμα της Βουλής τον αριθμό των ψηφιακών συναλλαγών που είχαμε στην πατρίδα μας φέτος, που αναμένεται μάλλον να κλείσει φέτος, καθότι η χρονιά ακόμη δεν έχει περάσει. Και να τονίσω πάλι ότι ψηφιακή συναλλαγή νοείται είτε το να χρησιμοποιώ εγώ ο ίδιος μια ψηφιακή υπηρεσία με τα credentials μου, με τους κωδικούς μου, είτε ακόμη πιο σημαντικό, με διαλειτουργικότητα, δηλαδή το ίδιο το κράτος να ξέρει και με τη σύμφωνη γνώμη σου να αξιοποιεί πληροφορίες που εσύ έχεις δώσει ήδη εκεί μία και μόνο φορά, να μην χρειάζεται να ξαναδίνεις τα ίδια δεδομένα. Αθροίζοντας αυτά τα δύο, μπορούμε να έχουμε μια αίσθηση της κλίμακας των ψηφιακών συναλλαγών στην πατρίδα μας. Και η κλίμακα αυτή είναι εκθετική. Από τα 8,8 εκατομμύρια του 18, στα 34 εκατομμύρια ψηφιακές συναλλαγές του 19, στα 94 του 20, στα 490 εκατομμύρια ψηφιακές συναλλαγές την περασμένη εβδομάδα, πάνω από 500 εκατομμύρια δηλαδή ψηφιακές συναλλαγές, μη φορολογικές προφανώς, αυτές είναι οι ψηφιακές συναλλαγές ευρύτερα για το 2021, και δεν έχουμε κανένα λόγο να πιστεύουμε ότι αυτό δεν θα συνεχιστεί, ότι αυτή η πορεία δεν θα συνεχίσει να είναι εκθετική. Κάνοντας μια σύνοψη του τι συνέβη, προφανώς ο COVID-19 έπαιξε το ρόλο του σε αυτήν την πολύ γρήγορη ψηφιοποίηση, αύξησε τη συνθήκη της ζήτησης, το κράτος έπρεπε να συνεχίσει να λειτουργεί όπως και οι επιχειρήσεις. Αλλά η κρίσιμη παράμετρος που άλλαξε ήταν η παράμετρος προσφοράς. 501 υπηρεσίες υπήρχαν στο ελληνικό δημόσιο ήδη και δούλευαν ψηφιακά το Μάρτιο του 2020. Δεν ήταν ποτέ συγκεντρωμένες, δεν ήταν ποτέ κωδικοποιημένες. Αυτό έγινε μέσω του GovGR, έγιναν 503 υπηρεσίες την πρώτη μέρα. Και τώρα, από το Μάρτιο του 20 στο Δεκέμβριο του 21, βρισκόμαστε πλέον σε πάνω από 1.300 υπηρεσίες που παρέχονται ψηφιακά, οι περισσότερες για πρώτη φορά, και αν κάνει κανείς τη διαίρεση, πάνω από μια ψηφιακή υπηρεσία τη μέρα. Άρα αυτό δείχνει, αν θέλετε, το εύρος και την κλίμακα της προσπάθειας. Γιατί, για να το πω πάρα πολύ απλά, αν θέλετε, καλή είναι η στρατηγική. Το πιο σημαντικό είναι η εκτέλεση. 1% ιδέες, 99% ιδρώτας, λέει το ρητό. Και σε αυτό τον ιδρώτα συμμετείχατε όλοι σας. Γιατί αυτή είναι μια κοινή προσπάθεια, μια συλλογική προσπάθεια, στην οποία παίξαν όλοι ρόλο. Οι υπηρεσίες του ίδιου του κράτους, οι δομές του ίδιου του κρατικού μηχανισμού, τα στελέχη του Υπουργείου Ψηφιακής Διακυβέρνησης και των συνεργαζομένων υπουργείων. Αλλά κυρίως έπαιξαν ρόλο οι υλοποιητές. Και οι υλοποιητές στη συντριπτική του πλειοψηφία, σε κάθε χώρα του κόσμου, πόσο μάλλον και στη δική μας. Στη δική μας είστε εσείς, είναι τα μέλη του ΣΕΠΕ, είναι οι συνεργαζόμενες εταιρείες. Αυτό είναι μια κατάκτηση και είναι μια κατάκτηση όλων που υπερβαίνει, αν θέλετε, το εδώ και το τώρα. Είναι μια πάρα πολύ σημαντική πρίκα, μια πάρα πολύ σημαντική κληρονομία για το μετά. Η κληρονομία αυτή είναι μόνο η αρχή. Όσο έχουμε δει μέχρι τώρα είναι μόνο η αρχή. Αν με ρώταγε κανείς, είναι πάρα πολύ δύσκολο και αυθαίρετο να πω τι ποσοστό της προσπάθειας έχει ήδη γίνει σε σχέση με αυτό που οριοθετείται ως προοπτική βίβλος του ψηφιακού μετασχηματισμού, πάνω από 440 έργα μέχρι το 2025, θα έλεγα ότι έχουμε δει, χοντρικά μιλώντας, ένα 25% της προσπάθειας. Και αυτό, αν θέλετε, είναι πιο πολύ μια ποιοτική συνθήκη. Δηλαδή, μέχρι το 2025, πραγματικά, η εκθετική φύση αυτής της καμπύλης θα συνεχίζεται όσο θα δημοπρατούνται ολένα και περισσότερα μεγάλα έργα. Βλέπουμε αυτήν την κλίμακα των μεγάλων έργων να αυξάνεται εβδομάδα με την εβδομάδα, μήνα με το μήνα.
Βλέπουμε έργα τα οποία πολλά χρόνια πριν τα συζητούσαμε στον χώρο της πληροφορικής, τοτεμικής υφής, αν θέλετε, τα αρκτικό λεξά τους, όπως το ERP, το CRM, το ERP να έχει δημοπρατηθεί, το CRM να είναι στη διαβούλευση, το HRMS να έχει δημοπρατηθεί και να προχωράει και πάρα πολλά άλλα. Και πλέον για πρώτη φορά έχουμε, αν θέλετε, τη χρηματοδοτική δυνατότητα να τα υλοποιήσουμε όλα. Όλα τα επιθυμητά, όλα τα αναγκαία των προηγούμενων δεκαετιών, αλλά επί της ουσίας όχι μόνο τα αναγκαία και τα επιθυμητά, δηλαδή και έργα τα οποία θα μας δώσουν την ευκαιρία όχι απλώς να καλύψουμε το κενό της προηγούμενης περίοδου. Ήταν πριν εδώ ο συνάδελφός μου Κωστής Χατζηδάκης. Να πω ότι στον ΕΦΚΑ το project που συντελείται είναι ένα από τα μεγαλύτερα project ψηφιακού μετασχηματισμού στην Ελλάδα, ίσως το μεγαλύτερο, ίσως το πιο δύσκολο οργανωσιακά. Τα πολλαπλά ταμεία να γίνουν ένα. Αλλά αν δείτε τι λείπει από τον ΕΦΚΑ, ένα μεγάλο κομμάτι της εξίσωσης είναι η μη ψηφιοποιημένη πληροφορία της ασφαλιστικής ιστορίας. Το χαρτί, να το πω απλά. Το χαρτί στις πολεοδομίες, το χαρτί στα υποθηκοφυλακία, παύλα κτηματολογικά γραφεία, το χαρτί στα νοσοκομεία για το φάκελο, το χαρτί στη δικαιοσύνη. Αυτά είναι απλά ενδεχομένως έργα απέναντι στους ειδικούς, ειδικά της πληροφορικής, για να τα αναφέρει κανείς. Αλλά δείτε λίγο το εύρος αυτής της καμπύλης. Πώς ξεκινάει από κάτι τόσο απλό όσο το να ψηφιοποιείς το χαρτί και πώς καταλήγει με έργα όπως οι διάδρομοι 5G, οι μικροδορυφόροι, ή έργα τα οποία αφορούν περισσότερο τον 21ο αιώνα ποιοτικά και όχι μόνο ημερολογιακά, και πώς το χαρτί αφορά τον 20ο. Και αφορά δηλαδή, αν θέλετε, μία διτή προσπάθεια. Κλείσιμο εκκρεμωτήτων, ανοίγματος στο μέλλον. Αυτά γίνονται και γίνονται ταυτόχρονα. Γίνονται χάρη σε μία ομάδα ανθρώπων, πολύ μεγάλη, η οποία αφορά κυρίως την αξιοποίηση στελεχών που υπήρχαν ευρύτερα στον κρατικό μηχανισμό. Πολλοί βρίσκονται σε αυτή την αίθουσα. Είναι μια εθνική προσπάθεια. Έχει, αν θέλετε, έναν εθνικό χαρακτήρα αυτή η εκκρεμότητα. Αφορά υποδομές. Κατά τη γνώμη μου, ο χώρος του ψηφιακού μετασχηματισμού είναι και ένας χώρος που μπορεί να παράξει πολιτικές συνενέσεις. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό να το πετύχουμε, να το κατορθώσουμε να το πετύχουμε. Και έχουμε ξεκινήσει σε κάποια πράγματα, παρά τις σημαντικές μας διαφωνίες σε πολλά στοιχεία, βήμα-βήμα να το κατακτάμε, γιατί σε τελική ανάλυση είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπορέσει η χώρα να κάνει τις επενδύσεις που δεν είχε κάνει τόσα χρόνια. Τώρα έχουμε την τεράστια δυνατότητα να τις πραγματοποιήσουμε. Τώρα θα τις κάνουμε. Και αυτό είναι κάτι το οποίο θα συνεχιστεί βήμα-βήμα. Να πω ότι σε ό,τι αφορά τον τομέα των ψηφιακών δημοσίων υπηρεσιών, βλέπουμε το χάσμα σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό να καλύπτεται και να καλύπτεται γρήγορα. Είναι ενδεικτική η έρευνα της Deloitte που παρουσιάστηκε σήμερα, η ανανέωση των στοιχείων. Καταρχήν, είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι ο ίδιος ο κλάδος πληροφορικής και των τηλεπικοινωνιών μεγαλώνει από τα 6 στα 6,5 δις. Αυξάνεται συνεχώς. Αλλά θα έλεγα ότι είναι πάρα πολύ σημαντική και η αναγνώριση του ίδιου του κλάδου εντός της έρευνας, στον χώρο αυτού που λέμε, που λέγαμε μάλλον παλιά, ηλεκτρονική διακυβέρνηση. Ένα 93-94% συνολικά να απαντάει καταφατικά ότι είναι πάρα πολύ σημαντική η πρόοδος που έχει γίνει. Η πρόοδος αυτή θα συνεχιστεί τις επόμενες εβδομάδες, όχι τους επόμενους μήνες, στα επόμενα χρόνια, με την ίδια ταχύτητα δημιουργίας νέων υπηρεσιών, ίδρυση ατομικής επιχείρησης, μεταβιβάσεις αυτοκινήτων, μεταβιβάσεις ακινήτων, πολλαπλές άλλες υπηρεσίες. Αν μου ζητούσατε να πω ποια θεωρώ τη σημαντικότερη συμβολικά ή επιχειρησιακά ακόμη καλύτερα, που θα γίνει το 2022, είναι το λεγόμενο Μητρό Διαδικασιών. Το οποίο Μητρό Διαδικασιών δεν ήταν αυτό το όνομά του, είμαστε σε φάση αναζήτησης ονόματος. Το οποίο πολύ απλά θα καταγράψει για πρώτη φορά πόσες και ποιες είναι οι διαδικασίες του ελληνικού δημοσίου. Κάποτε δεν ξέραμε πόσοι είναι οι δημόσιοι υπάλληλοι στη χώρα μας. Αυτή τη στιγμή δεν ξέρουμε πόσες είναι ακόμη οι διαδικασίες στη χώρα μας. Να πω βέβαια εδώ, γιατί η αυτοκριτική πρέπει να έχει και τα όρια της σε εθνικό επίπεδο, ότι οι περισσότερες χώρες δεν ξέρουν πόσες και ποιες είναι οι διαδικασίες τους. Δεν έχουμε βρει πολλά παραδείγματα διεθνώς όπου είναι όλα συγκεντρωμένα σε ένα και μόνο σημείο και ότι είναι εκεί, αν δεν ισχύει, συνιστά παρέκκληση, αν θέλετε, από τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί το εκάστοτε δημόσιο. Ξέρουμε ότι η Πορτογαλία έχει κάνει ένα πολύ καλό πρόγραμμα που λέγεται Simplex. Ξέρουμε ότι η Δανία έχει κάνει ένα πολύ καλό πρόγραμμα, αλλά μέχρι εκεί. Το ελληνικό δημόσιο για πρώτη φορά θα καταγράψει τις διαδικασίες του. Είχαμε στο Υπουργείο την περασμένη εβδομάδα τους υπηρεσιακούς γραμματείς για να συμβάλλουν σε αυτή την προσπάθεια. Μέσα στο 2022 θα έχουν καταγραφεί όλες οι διαδικασίες. Όσες δεν είναι εκεί, δεν θα είναι έγκυρες. Και όποιος ζητάει ευρύτερα από το δημόσιο στην αλληλεπίδραση με έναν επιχειρηματία ή με έναν πολίτη μια άλλη διαδικασία, κάποια άλλα βήματα, αυτό θα συνιστά παρέκκληση από τον τρόπο με τον οποίο το δημόσιο λειτουργεί, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Θεωρούμε ότι αυτή είναι μια πολύ μεγάλη μεταρρύθμιση επί της ουσίας. Και εδώ, αν θέλετε, είναι
και η μεγάλη πολλαπλασιαστική και πολιτική αξία της πληροφορικής και της τεχνολογίας. Ότι μπορείς ενδεχομένως με πράγματα τα οποία συνιστούν απλές τεχνολογικές λύσεις, αλλά πολύ δύσκολες επιχειρησιακές προκλήσεις, να κάνεις πολύ μεγάλες αλλαγές στον τρόπο με τον οποίο εξυπηρετείς τους πολίτες και τις επιχειρήσεις σε μια χώρα. Αυτή είναι η φιλοσοφία. Η φιλοσοφία αυτή φάνηκε σε μεγάλο βαθμό με το εμβόλιο, με το Εθνικό Σύστημα Εμβολιασμού που απέσπασε τα εύσημα από πολλές χώρες, απέσπασε τα εύσημα διεθνώς, όπου ουσιαστικά ήταν χτισμένο με έναν τρόπο πολιτοκεντρικό, όχι με επίκεντρο το κράτος, με επίκεντρο τον πολίτη, του να μπορώ εγώ να βρω με προβλεψιμότητα και χωρίς ουρά ένα ραντεβού για να κάνω το εμβόλιο μου. Και πώς αυτό ήταν ένα πολύ ενδιαφέρον μήνυμα που υπερεύαινε το εμβόλιο. Το εμβόλιο δεν αφορούσε μόνο το εμβόλιο, αφορούσε τα πάντα. Ότι έτσι μπορεί κανείς να σχεδιάσει το κράτος. Έτσι μπορεί κανείς να σχεδιάσει από το μηδέν ξανά τις διαδικασίες με τον πολίτη στο επίκεντρο. Όχι στις 20 ώρες ή στις 15 ώρες. Εκεί λοιπόν βλέπουμε ήδη τη βελόνα να κινείται. Και θα μπορούσα να πω ότι μπορούμε να σκεφτούμε για κάθε μία επιτυχία που έχει γίνει 3, 4 ή 5 εκκρεμότητες. Τέτοια είναι η κλίμακα. Είναι πολλές οι εκκρεμότητες. Θα τις αποκαλύψουμε ουσιαστικά με το μητρό διαδικασιών της εκκρεμότητας. Αλλά ο ισχυρισμός μου είναι ότι η βελόνα κινείται και μάλιστα κινείται ταχύτητα. Και πριν από λίγα χρόνια οι εκκρεμότητες ήταν πολλαπλάσιες και σε λίγα χρόνια οι εκκρεμότητες ήταν ακόμη λιγότερες. Στις τηλεπικοινωνίες όμως, αν γυρίσει κανείς ανάποδα και δει ποιες είναι οι προκλήσεις που έρχονται, οι εκκρεμότητες παραμένουν αρκετές, ειδικά στο κομμάτι της σταθερής τηλεφωνίας. Στην κινητή τηλεφωνία η Ελλάδα είναι 25η στον κόσμο, στη σταθερή τηλεφωνία είναι 100η στον κόσμο. Και αυτό γίνεται λόγω επενδύσεων που δεν είχαν γίνει εδώ και χρόνια, λόγω του παλιού δικτύου χαλκού, πολλών λόγων, τους ξέρετε, τους ξέρουμε. Αλλά πλέον, αφενός στη σταθερή, η πρόοδος συνεχίζεται και αυτό καταγράφεται και σε διεθνείς δείκτες. Η Ελλάδα στις 3 πρώτες χώρες στη διάθεση του φάσματος 5G. Η δημοπρασία του 5G, μία από τις πιο καινοτόμες στον κόσμο, με την ίδρυση του Ταμείου Φεστός. Στη σταθερή εκκρεμότητα έμενε και εκεί πέρα αφενός υπήρχαν τα σχέδια των παρόχων, αφενός υπήρχε το Ultra Fast Broadband, το οποίο εμείς συνεχίσαμε και προβλέπει 812.000 γραμμές και είναι ένα πολύ σωστό έργο. Καλύπτουν δηλαδή αυτά τα δύο μαζί, αν θέλατε, περίπου 2,8 εκατομμύρια γραμμές. Οι ανακοινώσεις της περασμένης εβδομάδας από πάροχο για αύξηση του επενδυτικού σχεδίου καλύπτει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι, εφόσον με το καλό υλοποιηθεί, της εκκρεμότητας των 2 εκατομμυρίων γραμμών. Άρα αρχίζουμε και πλησιάζουμε, αν θέλετε, στο κομμάτι των τηλεπικοινωνιών, το σημείο εκείνο το οποίο αποτελεί το μεγαλύτερο κομμάτι του χάσματος, το οποίο μας χωρίζει με άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να προσθέσω σε αυτό ότι η ψηφιακή πολιτική είναι άλλα δύο πράγματα, θα τα αναφέρω ελλειπτικά, λόγω χρόνου. Το ένα είναι οι ψηφιακές δεξιότητες, αναφέρθηκε πριν ο κ. Χατζηδάκης. Πρέπει να γίνουν πάρα πολλές ενέργειες για να μπορέσουμε σε αυτή τη μεγάλη αλλαγή να μην μείνει κανένας πίσω. Και θα το κάνουμε. Το Ταμείο Ανάκαμψης προβλέπει πολλά και στοχευμένα προγράμματα με δεδομένη την τεχνογνωσία που πρέπει να αντλήσουμε από τον ιδιωτικό τομέα ως προς το πώς κάνει το reskilling μέσα στις ίδιες τις επιχειρήσεις, γιατί τις κάνει πάρα πολύ καλά. Άρα πρέπει το ίδιο το κράτος να έρθει και να στηρίξει ενέργειες τέτοιου τύπου, έχοντας, αν θέλετε, DNA-ική υφή ιδιωτικού τομέα στο πώς θα το κάνει, μια αλλαγή υποδείγματος. Και τέλος, οι ψηφιακές επιχειρήσεις, όπου και εκεί στο Ταμείο Ανάκαμψης προβλέπονται σημαντικά προγράμματα, μεγάλα προγράμματα, τα οποία θα έρθουν να στηρίξουν κατά βάση τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις στην ψηφιακή τους μετάβαση. Όλα αυτά μαζί, όλα αυτά τα έργα μαζί, όπως κωδικοποιούνται στη βίβλο του ψηφιακού μετασχηματισμού, είναι πολλά δις. Αναφέρω ότι το 2022 είναι το έτος των δημοπρασιών του Ταμείου Ανάκαμψης. Πάνω από το 90% των έργων που έχουμε προβλέψει στο Ταμείο Ανάκαμψης πρέπει να δημοπρατηθούν εντός του 2022. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για να επιτευχθούν τα πολύ σκληρά χρονοδιαγράμματα. Αποτελεί δέσμευσή μας ότι αυτό θα γίνει. Και τέλος να κλείσω ότι πάρα πολύ απλά, αν υπάρχει ένα μάθημα αυτής της περίοδου, μια κατάκτηση αυτής της περίοδου, δεν είναι άλλη από το γεγονός ότι το σχέδιο αυτό είναι απολύτως εφικτό. Σε αντίστοιχες συζητήσεις στο παρελθόν, όταν θα είχαμε την ευκαιρία γενικά το πολιτικό σύστημα, οι επιχειρήσεις, αν μιλούσαμε πολλά χρόνια πριν, λιγότερα χρόνια πριν, πριν από χρόνια θα λέγαμε ότι πολλά από αυτά τα πράγματα που είδαμε να γίνονται θα τα βλέπαμε με ένα σκεπτικισμό. Χρόνο με το χρόνο, μήνα με το μήνα, εβδομάδα με την εβδομάδα, ο σκεπτικισμός μειώνεται. Ολοένα και περισσότερα πράγματα φαντάζουν εφικτά. Η εφικτότητα αυτή κατά βάση αντανακλά την ποιότητα τη δική σας, κατά βάση αντανακλά την ποιότητα των Ελλήνων μηχανικών και το μεράκι τους, το οποίο μπορεί κανείς να το δει σε κάθε επιχείρηση και σε κάθε γωνία της χώρας. Γίνεται λοιπόν και θα γίνει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.